Γεια σας πατριώτες. Σήμερα ανέβασε ο Elon Musk στο Twitter ότι η Tesla, δηλαδή γενικά η Tesla, ότι όταν εσύ θέλεις να παραγγείλεις, είσαι στο Τέξας και εκεί που έχει ρομποταξί, Tesla ρομποταξί, κατεβάζεις στο κινητό σου το Tesla app και μπορείς να κλείσεις και λες, ας πούμε, στείλει μου ένα ρομποταξί σε μένα για να σε πάει από εδώ εκεί. Και αυτό το πρόγραμμα το είχαν μόνο να κατεβαίνει σε κάποιες χώρες, κάποιες πόλεις της Αμερικής. Και βγήκε ανακοίνωση τώρα η Tesla και λέει αυτό το πρόγραμμα το ρομποταξί θα μπορούν να το κατεβάσουν και άλλες χώρες για να κλείσεις το ταξί, αυτό το ρομποταξί. Και βγαίνει τώρα ένας δημοσιογράφος εκεί πέρα και λέει, αφού δεν υπάρχουν, λέει, μόνο δύο πόλεις, λέει, στην Αμερική, το Texas Houston και ένα άλλο, δεν θυμάμαι μια άλλη πόλη πώς λέγεται, έχουν ρομποταξί Tesla, γιατί ο Elon Musk έβαλε το πρόγραμμα του ρομποταξί να μπορεί να το κατεβάσει παγκοσμίως μέχρι Αυστραλία, λέει? Εγώ νομίζω ότι την έχω τη λύση και το έστειλα το βιντεάκι και σε ένα group εκεί πέρα, σε κάποια group, να το δούνε. Εγώ την πιστεύω. Ο Elon Musk είπε πριν 1,5-2 χρόνια ότι φτιάχνει τη μεγαλύτερη πρέσα αλουμινίου στον κόσμο. Δεν θυμάμαι πόσους τόνους είναι. Δηλαδή παίρνουν ένα καλούπι αλουμινίου και αυτό το καλούπι μέσα θα έχει 5 ρομποταξί. Τα καλούπια, ο σκελετός του ρομποταξί θα κλείνει το καλούπι με πίεση, δεν ξέρω πόσους είπε, 60.000, 100.000 τόνους, δεν θυμάμαι. Θα κλείνει με πίεση και μέσα θα βάζουν μείγμα λιωμένο αλουμίνιο. Θα κλείνει και θα ανοίγει. Και κάθε φορά που θα κλείνει και θα ανοίγει, θα έχουν 5 σκελετούς από ρομποταξί. Και είπε ο Elon Musk πριν 1,5-2 χρόνια ότι με αυτή την πρέσα θα μπορέσουν να κατασκευάζουν ένα ρομποταξί, να βγαίνει έτοιμο ένα ρομποταξί κάθε 3 δευτερόλεπτα. Δηλαδή αυτός είναι ο απότερος σκοπός τους, να βγάζουν ένα ρομποταξί κάθε 3 δευτερόλεπτα. Ωραία. Αυτό το είπε πριν 1,5-2 χρόνια. Αυτή η πρέσα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ακριβώς άμα την έχουν τελειώσει και άμα έχει ξεκινήσει. Εγώ πιστεύω θα ξεκινήσει σε λίγους μήνες. Θα το μάθω, θα το διαβάσω λίγο και θα μπορώ να σας πω, άμα ενδιαφέρεστε να ξέρετε πότε ξεκινάει αυτή η πρέσα. Και τώρα μόλις είδα πότε ξεκινάει η παραγωγή του Tesla ρομποταξί. Ξεκινάει, λέει, το 26, το πρώτο εξάμηνο του 26 ξεκινάει η παραγωγή του ρομποταξί. Ωραία. Και θέλουν να φτάσουν παραγωγή ένα ρομποταξί κάθε 3 δευτερόλεπτα, θα βγαίνει από την πόρτα. Τώρα, άμα το καταφέρουν αυτό, άμα κάνετε τα μαθηματικά, θα δείτε για πόσο χρόνο θα μπορέσουν αυτοί να βγάλουν σε ένα χρόνο, πόσα ρομποταξί θα μπορέσουν να βγάλουν. Μέχρι το 35 θα έχει γεμίσει ο κόσμος, όλος ο κόσμος, ρομποταξί. Και μην ξεχνάμε, αυτό είναι τώρα μόνο ένα μοντέλο. Αυτοί έχουν και πενταθέσια, έχουν και έχουν πενταθέσια, έχουν τετραθέσια. Το ρομποταξί, αυτό το Cybercab που λέγεται, θα είναι διθέσιο, έχουν τα πενταθέσια, έχουν ένα 7θέσιο και θα έχουν και ένα, δεν ήθελα να φτιάξω και ένα mini bus, νομίζω 15 θέσεις, 14, αναλόγως, δεν ξέρω τώρα πόσες θέσεις θα κάνουν. Δηλαδή θα έχουν ποικιλία οι φίλοι μας εδώ πέρα. Άρα μέχρι το 2035 θα έχει γεμίσει από 2 πόλεις. Τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι 2
πόλεις δουλεύει το Tesla ρομποταξί και σε 10 χρόνια θα υπάρχουν όλος ο κόσμος θα έχει ρομποταξί. Και θα μου πείτε τώρα και τι έγινε με αυτό. Ωραία, είπαμε εκατομμύρια, μην σας πω δισεκατομμύρια ανθρώποι θα χάσουν τη δουλειά τους από τα ρομποταξί. Δισεκατομμύρια ανθρώποι. Πρώτον αυτό. Μετά πάλι η Tesla και άλλες εταιρείες, όχι μόνο Tesla, είπανε και φτιάχνουν ρομπότ. Τα Androides, τα είπαμε αυτά πριν λίγες μέρες. Και εκεί θέλει γι' αυτός να βγάλει την πρώτη χρονιά, λέει στο Fairmont θα βγάλει 1 εκατομμύριο το χρόνο, στο Τέξας θα βγάζει 10 εκατομμύρια το χρόνο και σε μια άλλη χώρα, λέει, δεν είπε ακόμα ποια χώρα, στην τρίτη χώρα θα βγάζει και άλλα 10-20 εκατομμύρια το χρόνο. Άρα τι βλέπουμε πάλι, και θέλει να φτάσει στο 1 δισεκατομμύριο ρομπότ. Ανδροειδές ρομπότ, σαν ανθρώπους δηλαδή. Με το καλύτερο χέρι, είπαμε, το πιο εξελιγμένο ρομποτικό χέρι στον κόσμο. Τώρα, άμα βάλεις αυτά τα δύο μαζί μόνο, και δεν λέμε τα άλλα, τηλεφωνητές, γιατί τώρα ας πούμε όταν παίρνεις τηλέφωνο, τη ΔΕΗ, το ΟΤΕ ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ, μιλάς για 1 λεπτό, μιλάς με ρομπότ και σου λέει πάτα το 1 για αυτό, πάτα το 2 για εκείνο, και ακόμα δεν είναι εξελιγμένο πολύ. Φανταστείτε σε 10 χρόνια πόσο εξελιγμένα θα είναι το AI, που το 90% του τηλεφωνικού που όταν παίρνεις για κάποια υπηρεσία, το 90% θα είναι ρομπότ και μόνο το 10% θα είναι άνθρωπος. Άμα τα βάλεις όλα αυτά μαζί, δηλαδή τηλεφωνητές τεχνητής νοημοσύνης, ρομπότ τεχνητής νοημοσύνης και αυτοκίνητα τεχνητής νοημοσύνης, άμα τα βάλεις αυτά όλα μαζί, θα μπορέσουν μέσα σε 10 με 20 χρόνια, το πολύ σε 20 χρόνια, πολλά λέω, 10, εγώ το βλέπω 10, μέσα σε 10 χρόνια να έχουν πάρει όλες τις δουλειές στον κόσμο, το 90% των δουλειών. Άρα αυτοί, είπαμε, το εργατικό δυναμικό, είμαστε, άμα βγάλουμε τα παιδεία και τους γέρους, είμαστε 8 δισεκατομμύρια, βγάλει τα παιδεία και τους γέρους, είμαστε δηλαδή το εργατικό δυναμικό 4 δισεκατομμύρια. 4 δισεκατομμύρια, σε 10 χρόνια το εργατικό δυναμικό θα έχει τελειώσει, δηλαδή δεν θα υπάρχει εργάτης, γιατί τα ρομπότ τα έχουν πάρει όλα. Άρα τι θα κάνουν οι πλούσιοι με τα 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους? Εμβολιάκια και στον Άγιο Πέτρο. Και όπως είπαμε που έχουν γράψει στις μεγάλες πέτρες στη Γεωργία, στην Αμερική, Georgia, USA, τα Georgia Guidestones, άμα το γράψει στα αγγλικά, Georgia Guidestones στην Αμερική, γράψανε σε κάτι μεγάλες πέτρες ότι θα αφήσουν να ζήσει μόνο 500 εκατομμύρια ανθρώποι. Αλλά δεν μας λένε τι θα απογίνουν τα άλλα 7,5 δισεκατομμύρια. Φανταστείτε εσείς τι θα γίνουν τα 7,5 δισεκατομμύρια. Αυτά, που σας είπα, μπορείτε να τα βρείτε όλα online. Γεια σας.